5-0, σημείωσε ένα γκολ, αλλά στο τέλος τραυματίστηκε σαν την καταστάθηκε. Σε ένα ουσία είναι ότι ο Πάοκ κέρδισε 5-0 μετά τη ρεβάνση μια εβδομάδα στο Μπεκάι. Εντάξει, το χαρήκαμε πολύ. Ένα χαρακτήρα στον κόσμο που μα βοήθησε πάρα πολύ. Ήταν τρομερά θετική ενέργεια έδωσε. Παίξαμε όπως έπρεπε, όπως μας ζήτησε ο προπονητής, πρεσάραμε πολύ, δεν τους αφήσαμε καθόλου χώρο. Μας βγήκαν τα γκολ, είχαμε ευκαιρίες, χάσαμε και το πέναλτι, είχαμε και το δοκάρι με το φάουλ του Κάτσε, χάσαμε πολλές ευκαιρίες. Πολύ ευχαριστημένοι, πολύ χαρούμενοι. Το πρώτο πάντως με την κίνηση που έκανες απέναντι στον Άγκερ, που σημείωσε στον γκολ εντυπωσιακό γκολ, αλλά και μπροστά σε ένα παίκτη με μεγάλη προσωπικότητα που έπαιζε και στη Λίγκα. Εγώ προσωπικά, εντάξει, είναι μεγάλο βαθμό αυτό το παίχτη, αλλά δεν κοίταξα ποιος ήταν, έτσι έπραξα, έτσι ένιωσα εκείνη τη στιγμή και μας βγήκε η φάση και είμαι πολύ χαρούμενος. Είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι περάσαμε, ότι είμαστε πολύ κοντά και στους ομίλους τώρα και ότι η ομάδα είναι ομάδα. Εντάξει, μεγάλη χαρά ένιωσα. Δημήτρη, σήμερα ήταν η κερκίδα ο Τσάνας, ομοσπονδιακός τεχνικός. Είναι δεδομένο ότι σε είδε. Βλέπεις έτσι σύντομα πρόσκληση στην εθνική. Κοιτάξτε, είναι ο μεγαλύτερος στόχος όλων των παιχτών. Είναι να καταλήξει να παίζει την εθνική, είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Εγώ κάθε μέρα προσπαθώ να είμαι καλύτερο, σε κάθε αγώνα προσπαθώ να δίνω ό,τι πιο πολύ μπορώ, ό,τι πιο πολύ έχω να δώσω, να βελτιώνομαι εγώ και από εκεί και πέρα φυσικά και το βλέπω, φυσικά και το έχω στόχους μου και ελπίζω να έρθει σύντομα. Ευχαριστώ. Για τον τραυματισμό, έχει σφίξει. Ένα σφίξουμε αύριο, θα κάνουμε μαγνητική, θα το δούμε.